Αν το σκούτερ σου μπορούσε να διαλέξει μόνο ένα ανταλλακτικό, ξέρεις ποιο θα ήταν? Δεν θα ήταν ούτε η εξάτμιση, ούτε οι εναρτήσεις, ούτε καν τα φρένα. Θα ήταν το ελαστικό. Το σκούτερ σου ξέρει κάτι που ίσως δεν ξέρεις εσύ. Δεν στρίβεις εσύ. Δεν φρενάρεις εσύ. Δεν κρατιέσαι εσύ στο δρόμο. Τα λάστιχα τα κάνουν όλα αυτά. Και όταν δεις ξαφνικά βρεγμένη άσφαλτο, γυαλιστερές διαβάσεις ή εκείνη τη στροφή που παίρνεις κάθε μέρα, τότε αρχίζεις και καταλαβαίνεις πόσο σημαντικά είναι αυτά. Καλησπέρα σε όλους. Βρίσκομαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω το καινούριο Dunlop Scoot Smart 2. Το καινούριο ελαστικό, το εξ ολοκλήρου καινούριο ελαστικό της Dunlop για σκούτερ και μέγα σκούτερ. Ξεκινάμε με την χάραξη. Η χάραξη είναι πολύ πιο βρόχινη από το προηγούμενο Scoot Smart. Δεν έχει καμία σχέση. Μπορεί να μοιάζει κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή οι γραμμές να είναι παρόμοιες, αλλά είναι πολύ πιο πλούσιο σε χάραξη και έχει και βοηθητικές, να το πω έτσι, γραμμές, βοηθητική χάραξη, η οποία εννοείται πως κάνει το ελαστικό να συμπεριφέρεται πολύ καλύτερα στο βρεγμένο, σε συνεργασία βέβαια πάντα με τη γόμα, που είναι ακόμη υψηλότερης ποιότητας, έχοντας μεγαλύτερο ποσοστό πυρητίου ακόμη, βοηθώντας έτσι το χειμώνα, στις βρόχινες συνθήκες κτλ. Βλέπουμε εμπρός μία διαφορετική χάραξη από ό,τι στο πίσω, ενώ στο προηγούμενο Scoot Smart ήταν σχεδόν ίδια, μπορείτε να τη δείτε εδώ, δηλαδή εδώ το εμπρός ελαστικό δεν έχει καμία σχέση με το πίσω ελαστικό σε χάραξη, ουσιαστικά έχει μία επιπλέον γραμμή η οποία βοηθάει στο να διαβάζει τον δρόμο. Όσον αφορά το σκελετό του ελαστικού, έχει προσθεθεί στο πλαϊνό του ελαστικού πολυεστέρας, κάτι που έλειπε από το προηγούμενο Scoot Smart, και αυτό τι προσδίδει στο ελαστικό? Προσδίδει περισσότερη και μεγαλύτερη άνεση κατά την κύληση. Δεν χάνει όμως το σπορ χαρακτήρα του ελαστικού, γιατί το Scoot Smart έχει γίνει γνωστό για το σπορ χαρακτήρα, για τον τρόπο που στρίβει, για τον τρόπο που είναι σταθερό υποκλίση. Δεν το χάνουμε αυτό στο καινούριο. Είναι πολύ καλό το λάστιχο στο στρίψιμο, πάρα πολύ καλό υποκλίση. Παρ' όλα αυτά κερδίζουμε σε κάποια άλλα πράγματα, όπως είναι η άνεση και όπως είναι η ποιότητα κύλησης. Αποτελείται στο πέλμα του ελαστικού από 2 έως και 5 λινά παρακαλώ, 5, και στο πλαϊνό του ελαστικού από 1 έως και 3 λινά παρακαλώ. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το Dunlop το Scoot Smart 2 δεν έχει χάσει, ιδίως σε κάποιες διαστάσεις που χρησιμοποιούνται παραπάνω λινά στο πέλμα του ελαστικού για την κατασκευή του σκελετού, δεν έχει χάσει λοιπόν την ανθεκτικότητα που είχε στο τρύπημα. Δεν θα μείνει κανείς λοιπόν από ένα καρφάκι μικρό στον δρόμο χωρίς αέρα. Η γόμα του καινούριου Scoot Smart 2 ουσιαστικά είναι βελτιωμένη αρκετά σε σχέση με το προηγούμενο λάστιχο που είναι το Scoot Smart, και αυτό τι κάνει στο ελαστικό? Ουσιαστικά του προσδίδει λίγο μικρότερη, ένα ποσοστό 10 με 15% απόσταση φρεναρίσματος, απόσταση ακινητοποίησης. Η καινούρια χάραξη επίσης προσδίδει στο ελαστικό μεγαλύτερη χιλιομετρική απόδοση, έτσι ώστε το ελαστικό να μην βγάζει πια, σε κάποιες περιπτώσεις έβγαζε 15-14.000 χιλιόμετρα, να βγάζει κάτι της παραπάνω, ιδίως σε βαριά σκούτερ. Όσον αφορά τα εργοστάσια παραγωγής κτλ., το Scoot Smart Radial έχει παραμείνει στην Γαλλία, κατασκευάζεται μαζί με τα υπόλοιπα Radial ελαστικά της Dunlop, τα μεγάλα ουσιαστικά. Άρα Ευρώπη, έχει πάει κάποια παραγωγή Ασία και θα δούμε, έχει και Ινδονησία, θα δούμε γενικά, γιατί όλες οι διαστάσεις δεν έχουν έρθει ακόμη. Έχουν έρθει κάποιες διαστάσεις. Σκεφτείτε τώρα το Scoot Smart, το απλό, έβγαινε σε πάνω από 60 διαστάσεις παρακαλώ. Ήτανε το ελαστικό με τη μεγαλύτερη γκάμα διαστάσεων στην αγορά για σκούτερ. Στο συγκεκριμένο αναμένονται οι καινούργιες διαστάσεις. Σκεφτείτε τώρα, δεν έχει έρθει, έρχεται τώρα τέλος του μηνός, ούτε η διάσταση 110-70-16 ακόμη. Αναμένεται όμως και θα δούμε περαιτέρω πράγματα, θα δούμε και άλλα πράγματα για το συγκεκριμένο ελαστικό. Θα κάνουμε και τεστ, προσωπικό τεστ, έτσι, προσωπικό δηλαδή σε δικό μας μηχανάκι, θα το τοποθετήσουμε. Από εκεί πέρα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο, ίσως με περισσότερες διαστάσεις, με περισσότερα νέα για το συγκεκριμένο, αλλά όπως και να έχει, το συγκεκριμένο ελαστικό
είναι το μεγαλύτερο νέο της χρονιάς για την Dunlop. Από προσωπική άποψη, όπως βλέπω το συγκεκριμένο ελαστικό, από την εμπειρία που έχω κτλ., μπορώ να σας πω ότι το συγκεκριμένο σίγουρα έχει μια πάρα πολύ υψηλού επίπεδου πρόσφυση. Αντίστοιχη θα τολμήσω να πω και θα πω γιατί όντως έτσι είναι, με το Roatec της Metzeler. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι λόγω του λίγο μαλακότερου σκελετού δεν χάνει αυτό τον σπορ χαρακτήρα που είχε το ελαστικό, το Scoot Smart, το προηγούμενο, αλλά έχει βελτιωθεί το grip του ελαστικού, υποκλίση και γενικά έχει βελτιωθεί όλη η πρόσφυση σε όλα τα επίπεδα, βρεγμένο, στεγνό, κακοτράχαλο δρόμο κτλ. Σε κάποιες ιδιάζουσες περιπτώσεις, παραδείγματος χάρη Honda SH Mode, δεν υπήρχε ένα καλό ελαστικό σε αυτές τις διαστάσεις, 80-90-16 και 100-90-14. Το συγκεκριμένο που έχει έρθει ήδη σε αυτές τις διαστάσεις είναι εξαιρετικό. Η τιμή σε γενικές γραμμές θα κυμανθεί σε πάρα πολύ ανταγωνιστικά επίπεδα. Θεωρώ εγώ χαμηλότερα του ανταγωνισμού. Αυτή τη στιγμή τουλάχιστον είναι χαμηλότερα του ανταγωνισμού. Και αν λάβουμε υπόψη μας ότι ας πούμε η κατασκευή ίσως είναι στην Ινδονησία, όπως άλλωστε και τον Roatec Scooter και τον Angel Scooter από την Pirelli, άρα μιλάμε για ένα ελαστικό πιο οικονομικό, βάσει του ότι αυτό που σας είπα κατασκευάζω στην ίδια χώρα. Γιατί όχι να μην δοκιμαστεί και από εσάς, γιατί όχι να μην δώσετε μια ευκαιρία στο να δείτε όντως ότι είναι ένα καλύτερο ελαστικό, καμία σχέση με το προηγούμενο, όπως σας είπα, ένα όντως καινούριο, πολύ καλύτερο ελαστικό και θα πω ότι άμα αυτή τη στιγμή ο βασιλιάς των σκούτερ είναι ίσως το Metzeler, το Roatec, μιλάω για αυτούς που θέλουν και πρόσφυση και χιλιομετρική απόδοση και απόδοση στο βρεγμένο, με μικρή διαφορά ίσως από το δεύτερο είναι το Roatec Scooter, ο βασιλιάς, αυτή τη στιγμή γεννάται ο καινούριος, ο νέος βασιλιάς. Γι' αυτό λοιπόν ήρθε το νέο Dunlop Scoot Smart 2. Νέα σύνθεση υλικού, νέα γόμα δηλαδή, νέα σχεδίαση η οποία απομακρύνει πολύ πιο αποτελεσματικά το νερό, 10% τουλάχιστον μικρότερη απόσταση ακινητοποίησης, νέος σκελετός για μεγαλύτερη άνεση και σίγουρα μεγαλύτερη χιλιομετρική απόδοση, τουλάχιστον κατά 20-25%. Με λίγα λόγια, το σκούτερ σου δεν θέλει ένα απλό ελαστικό. Θέλει ένα ελαστικό έτοιμο για ήλιο, βροχή, κίνηση, λακκούβες και το καθημερινό «έλα μωρέ, προλαβαίνω το πορτοκαλί». Το επόμενο διάστημα θα τρέξουν κάποιες προσφορές, οι οποίες θα ανέβουν και στο site μας, για το συγκεκριμένο ελαστικό πάντα. Μιλάμε για πολύ συγκεκριμένα και περιορισμένα ζεύγη, άρα μπορείτε να μπείτε στο site μας, να δηλώσετε το mail σας και να δηλώσετε το ενδιαφέρον σας για το συγκεκριμένο ελαστικό. Είτε έχετε απλό σκουτεράκι, είτε κάποιο μέγα σκούτερ. Θα υπάρξουν κάποιες ιδιαίτερα υψηλές προσφορές, ιδιαίτερα υψηλές εκπτώσεις στα πρώτα 100 ζεύγη που θα φύγουν από το κατάστημά μας. Θέλω να κάνεις ένα follow ή ένα like στη σελίδα μας για να μάθεις περισσότερα νέα για το Scoot Smart 2, όπως και για όλα τα υπόλοιπα ελαστικά μοτοσυκλέτες της αγοράς. Dunlop Scoot Smart 2, γιατί η αυτοπεποίθηση ξεκινάει από το μόνο σημείο που ακουμπά το δρόμο.